Κυρία Φρυγάδα Πρόδρομων, οξυτέρα κοινήσα Σαχαλινό, ον εφημετέρα γη πολυνίκη σίγαγεν πολλών μεθόπλων. Ζεύς γάρ, μεγάλης γλώσσης κόπους υπερεχθέρι. Ζεύς, μεγάλης γλώσσης κόπους υπερεχθέρι. Και σφάσες ειδών, χρυσού καναχής υπερόπτας, παλτόρι πτυπηρή, επτά λόχα γη γάρ, εφεπτά πύλες, ταχθέντες ίση προσίσους, έλπον ζυνήτροπε ο πάμφαλ κατέλη. Πλην της τυγερή, ο πατρός ενός μητρός δε μιας μήντε, καθ' αυτήν την κρατής. Στης αντέχετον, κοινού θανάτου, μέρος άμφο. Αλλά γάρα μεγαλώνυμος ήλθε νίκα, εκμένδη πολέμων των ύπτες τελισμοσύνα. Θεόν δε ναούς χωρίς πανικής, πάντα σε πέρδομεν. Ο Θήβας δε λελίχθον βάχει ως άρχη. Θεόν ναούς χωρίς πανικής, πάντα σε πέρδομεν. Ω παιδί, βασιλιάς χώρας, κρέον ο Μενικαίος, αφού οι θεοί ταράξανε την πόλη, θελήσανε και πάλι να ορθοποδήσει. Για μένα, όποιος κυβερνάει την πόλη και δεν αποφασίζει το καλύτερο για αυτήν, ήταν και θα είναι ο χειρότερος. Και όποιος πάνω από την πόλη βάζει το φύλλο, εγώ τον λέω τίποτε. Και τώρα ακούστε τι έχω διακηρύξει στην πόλη για τα παιδιά του Ειδίποτε. Ο Εντεοκλής, που χάθηκε μαχόμενος για την πατρίδα, να τα αφήσει με όλες τις τιμές που του αργώ. Αλλά για τον αδερφό του, τον Πολυνίκη, που γύρισε στην πατρίδα για να την κάψει, κανένας δεν το βάζει! Αλλά αν τα μπορώ να τον αφήσω, να τον κατασπάξω τα σκυλά και τα όρια. Αυτή είναι η απόφαση. Κάνε ό,τι σ' αρέσει στην πόλη, Θέοντα. Πάρε όποια απόφαση θέλεις. Και για τους πεθαμένους και για τους ζωντανούς. Βασιλιά, έρχομαι τρέχοντας. Με φτερά στα πόδια και χωρίς ανάσα. Γιατί με έλεγε η Έλλη και κοντοστικό μου. Από τη μία έλεγε το μυαλό μου. Πάτα την πάτσα κομμύρη, στάσου εδώ. Και από την άλλη, τη στέκεις ανόητα. Τράβα. Μα τι συμβαίνει και έχεις τέτοια ταραχή. Δεν το έκαμε εγώ. Κι ούτε είδα εγώ ποιος το έκαμε. Τι τρέχει και μιλάς τόσο μπερδεμένη. Η φοβερή είδηση δεν τη λες εύκολα. Στο λέω, να, κάποιος, δεν είναι πολύ ώρας. Έχασε το μικρό και αφού το ράδισε και έριξε πάνω το ψηλή σκόνη, πάει χάθηκε. Τι, ποιος μπόρεσε να κάνει τέτοιο πράγμα. Δεν ξέρω, δεν είχε χτυπήματα από αξίνα. Ούτε πάβασε με καναπλακές. Πόψε, πρώτο ξεσπάσει η λογή που έχω μέσα. Ξέρω καλά, κάποιος που ψιθυρίζει να αναπτύχει. Αυτοί βάζουν εμπληρωμένοι να το κάνουν. Γιατί το χρήμα είναι ο χειρότερος θεσμός ανάμεσα στους ανθρώπους. Γκρεμίζει πολιτείες. Οι άντρες ξεπορτίζουν από τα σπίτια τους. Στρέφει το μυαλό του ανθρώπου στο κακό. Τον σπρώχνει στην απάτη. Και το έκλεισμα. Αλλά οι πουλημένοι που έκαναν αυτό το πράγμα, ήρθε η ώρα να πληρώσουν ακριβά. Να μου βρείτε τον δράστη αυτή τη τραπή και να τον φέρετε αμέσως μπροστά. Μακάρι να βρεθεί ο πονηρό. Ω
mirabili esistono. Nessuna è più prodigiosa dell'uomo. Muchas cosas hay portentosas, pero ninguna más portentosa que el hombre. Μισό, αλλά και να αγαπώ,
πήγαινε τώρα στη χώρα των νεκρών. Και εκεί αγάπητος άμα θέλετε. Εγώ όσο ζω, γυναίκα δεν θα με διατάξει. Πάντοτε θα ακολουθήσω και κανένα γάμο δεν θα βάλω πιο πάνω από σένα αν με καθοδηγήσει καλά. Με τέτοια αισθήματα με πήγαινε στην καρδιά. Να ακολουθείς τη γνώμη του πατέρα. Γιατί όποιος στην πόλη φέρεται καλά, γιατί όποιος στους δικούς του φέρεται καλά, θα φερθεί ύστερα και στην πόλη σωστά και δίκαια. Πρέπει να εγκαταστηριζόμαστε τον νόμο, εντάξει. Σαν το μυαλό. Ό,τι καλύτερο αγαθώ μέσα στον κόσμο. Κι εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ να πω πως δεν μιλάς σωστά. Όμως, μπορεί να υπάρχουν κι άλλες γνώμες. Στην πόλη μυρολογάνε το κορίτσι που λιώνει γιατί τόλμησε να κάνει μια άγια πράξη. Τον αδελφό της έθαψε και δεν τον άφησε παρατημένο τροφή για τα άγρια τα σκυλιά. Και δεν είναι ντροπή. Ακόμη κι αν κάποιος είναι σοφός, όταν μαθαίνει κάτι καινούριο να αλλάζει την γνώμη του. Κοίταξε τα δέντρα στην ακροποταμιά. Όσα από αυτά στο χυμάρο την ορκή λυγίζουν τα κορμιά του σώζοντας. Όσα όμως αντιστέκονται ξεριζώνονται. Σκέψου λοιπόν καλά και δώσε τόπο στην ορκή. Δηλαδή φτάσαμε σε αυτή την ηλικία για να μας μάθει γράμματα ένα παιδί. Κι αν είμαι νέος, εσύ τα έργα να κοιτάς. Και είναι έργο για σένα να τιμάς κακούργους. Εγώ κακούργους ποτέ δεν θα τιμούσα. Μήπως δεν διάστηκε σε τέτοια πρίβα αυτή. Σε όλη τη Θήβα δεν λένε κάτι τέτοιο. Η πόλη θα μας πει τι θα διατάζουμε. Βλέπεις τώρα που σε συμίλησες σαν μικρό παιδί. Μαζί τα άλλα θα κυβερνάω την πόλη.
δεν υπάρχει χώρα που να είναι μόνο ενός. Δεν είναι η πόλη αυτό που την κυβερνάει. Καλά λοιπόν, εσύ θα κυβερνούσες κάποια έρημη χώρα. Τούτος με τη γυναίκα σου θα γίνει λοιπόν. Εάν εσύ είσαι γυναίκα. Γιατί εγώ για σένα νοιάζομαι. Ντροπή σου! Πού κρίνεις τον πατέρα σου. Με το βίντεο κάνεις ούτε το σωστό. Είναι λάθος που τιμάω τις αρχές μου. Διότι στιμάς. Αναθυμάζεις τους θεούς. Βρώματα! Που υποχωρείς σε μια γυναίκα. Εσύ όλο θες να λες και δεν ακούς κανένα. Ακούς εσύ. Ζωντανή. Δεν θα την ακού κι εσύ. Αν πεθάνει αυτή, θα καταστραφεί κι άλλος. Ας κάνει ό,τι νομίζει αν είναι. Πάντως αυτή δεν πισώνει από το χαμό. Στην ερημιά. Έξω από την πόλη, μακριά, θα τη βάλω σε ένα βαθύ λάκκο. Και εκεί μονάχη της σας προσεύχεται στον Άδη της. Που μόνο αυτόν αγαπάει. Για στη σώση. Αλλιώς θα καταλάβει ότι είναι μάταιο που κανείς να σέβεται μονάχα τους νεκρούς. Έρος, ανήκατε μάχαν.
πλήκτωνε με θρήνος και με κλάματα, δεν θα πέθανε κανένας καταδικασμένος σε θάνατο. Πάρτε από τον σταυρό που σας διέτασα. Είστε σε ένα μαθηλάκο και αφήστε τη μονάχη Γέρνη να πεθάνει. Θηβαίοι άρχοντες, έρχομαι βοηθούμενος, οδηγούμενος από τον βοηθό μου, γιατί αυτό τον δρόμο μπορεί να τον βλέπει μονάχα ένας από τους δυο μας. Γέροντα Τιρεσία, τι σε φέρνει εδώ? Δώσε στο μάτι προσοχή και θα το μάθεις. Εγώ πάντοτε σεβάστηκα την γνώμη. Γι' αυτό κυβέρναγες καλά την πόλη ως τώρα. Άκου λοιπόν ότι τώρα βρίσκεσαι σε ξηραφιού κόψη. Τι σημαίνει αυτό? Γιατί με κάνεις να αναπηθάνω. Θα μάθεις όταν ακούσεις τις προειδοποιήσεις της μαντίας μου. Όπως καθόμουν λοιπόν στο μέρος όπου κάνω τις ιονοσκοπήσεις, άκουσα τα πουλιά να βγάζουν πολύ παράξενες κροξιές, τρομερές, λυσσασμένες. Τρόμαξα τότε πολύ και άρχισα τις θυσίες πάνω στις φλόγες των βωμών. Αλλά όταν έβαλα τα κομμάτια από το κρέας επάνω, έσβησε η φωτιά και ο τόπος γέμισε καπνούς. Τα γυμνωμένα τα μέρη τους δεν ψήνονταν. Για όλα αυτά φταίει η δική σου διαταγή. Οι δομοί γέμισαν με σάπιες σάρκες του νεκρού παιδιού που τις κατασπάραξαν τα σκυλιά και τα όρια. Τώρα φαίνεται ότι οι θεοί δεν καταδέχονται από μας θυσίες. Βάλτα καλά στο νου σου αυτά, παιδί μου. Σαν άνθρωποι όλοι μας κάνουμε λάθη. Σύνελθε! Μην πολεμάς ένα νεκρό. Γερό, με βάλαμε σημάδι και μου ρίξε. Αλλά την ξέρω εγώ καλά τι φάρασες.
σε αυτόν δεν πρόκειται να τα κάψετε. Ακόμα κι αν είναι εκεί του Δία, πάρω τις σάρκες του και τις πάλευσες ένα στον θρόνο του. Ούτε κι αυτό θα το φοβηθώ. Και δεν το θα. Αλίμονο να ξέρει, καταλαβαίνει άραγε τι τον περιμένει. Είναι φιλοχρήματη η φάρα σας. Τη φάρα των τυράννων αγαπάει το κέρδος. Ξέρεις πως μιλάει μπροστά σε βασιλιά. Είσαι καλός μου. Αλλά σε αρέσουν οι φωνή του. Μη μ' αναγκάζεις να σου πω όλα τα φοβερά μυστικά που κρύβω βαθιά μες στην ψυχή μου. Εμπρός, πες τα. Αρκεί να μην τα λες για το κέρδος. Μονάχα για το δικό σου κέρδος τα λέω. Πάντως στη γνώμη μου δεν πρόκειται να το κάνω. Δεν θα κάνει ο ήλιος πολλούς κύκλους ακόμα. Και εσύ θα πληρώσεις το κρίμα αυτό με ένα νεκρό από τα σπλάχνα σου. Γιατί έστειλες μια ψυχή απ' τους ζωντανούς τους κάτω. Και απ' τους θεούς τους κάτω στέρισες νεκρό. Και τον κρατάς άτομο. Οι ερηνίες του κάτω κόσμου γυρεύουν για να σε κυνηγήσουν και να σε κάνουν να δοκιμάσεις τις ίδιες συμφορές. Δεν θα περάσουν ώρες και θα ακουστούν μυρολόγια ανδρών και γυναικών στο σπίτι σου. Με πίτρανες και πάνω στο θυμό μου έριξα ίσα στην καρδιά σου σαϊκές που δεν τις γλιτώνεις. Ό,τι κι αν κάνεις. Πάμε, παιδί μου, κι ας πάει αυτός να ξεθυμάνει σε νεότερους, ώσπου να μάθει να κρατάει τη γλώσσα του και να κονίσει το μυαλό του πιο καλά.
βαριά στην κεφαλή. Κι ανάποδα ποδοπατούσε τη χαρά μου. Αχ, καημή των ανθρώπων, αχ, άντρευτη. Στην καρδιά μου ένα δίποκο μαχαίρι. Πάρτε με, Θούλη, και σύρτε με μακριά. Γιατί δεν είμαι μονάχα, παρά ένα τίποτα. Την κρατάει φρονιμάδα.
Επόμενη. Επόμενη. Επόμενη.